Βρισκόμαστε σε ένα από τα πιο παλιά λουκουμοπία της Σύρου. Με τη βοήθεια του Γιάννη Βαμβακούση θα δούμε τον τρόπο παρασκευής του λουκουμιού και να δούμε, θα μας αποκαλύψει λοιπόν το μυστικό που κάνει το συριανό λουκούμι μοναδικό. Ποιο είναι το πρώτο στάδιο παρασκευής του λουκουμιού? Η βάση του είναι το νερό, τουλάχιστον το μισό του βάρος. Μετά είναι ζάχαρη, άμυλο και κατόπιν λίγο ξινό. Μετά στο τέλος μπαίνει αμύγδαλο, φιστίκι ή και κάποιο άρωμα. Σε αυτό το μεγάλο καζάνι έχει μπει νερό, έχει ζεσταθεί κάποιο διάστημα και κατόπιν πέφτει η κόλλα, το άμυλο. Σε λιγάκι πέφτει και το ξινό. Αυτά τα δύο είναι αντίθετα. Το ένα σφίγγει λίγο το λουκούμι, το άλλο το αραιώνει. Πρέπει να βρεις μια ισορροπία. Κατόπιν θα βράσει για περίπου μία ώρα μέχρι αυτό να φύγει όλο το νερό και να γίνει σαν ζελέ σφιχτό. Και στο τέλος θα ρίξουμε μέσα το αμύγδαλο ή το άρωμά του. Μόλις το δοκιμάσουμε με ένα ξυλαράκι και με το χέρι, είναι τελείως εμπειρικός ο τρόπος, θα το αδειάσουμε σε λαμαρίνες σε τελάρα ξύλινα. Ποια αρώματα χρησιμοποιείτε? Βγάζουμε διάφορα αρώματα. Βγάζουμε βανίλια, χρησιμοποιώντας φυσική βανιλίνη. Χρησιμοποιούμε χιώτικη μαστίχα, περγαμόντο, μαστίχα, τριαντάφυλλο και μπανάνα. Αυτά είναι. Ποιο είναι το μυστικό που το συριανό λουκούμι είναι μοναδικό σε όλο τον κόσμο? Κάποιοι λένε το νερό ίσως, αλλά περισσότερο νομίζω ότι είναι η τέχνη. Είναι ένα μέρος στο οποίο πάνω από έναν αιώνα φτιάχνεται λουκούμι, έχει εξελιχθεί πολύ και έχει δημιουργήσει ένα προϊόν το οποίο είναι τελείως ξεχωριστό στην Ελλάδα. Η βασική συνταγή είναι ίδια. Αυτό που φτιάχνανε πριν από πολλά χρόνια το συνεχίζουμε. Αυτό που έχουμε κάνει είναι να φτιάξουμε λίγο τις συσκευασίες, περισσότερα αρώματα, περισσότερες γεύσεις, με περισσότερους ξηρούς καρπούς. Αυτό που ήρθε από τη Σμύρνη ήταν μαστίχα χιώτικη και τριαντάφυλλο. Αυτά τα δύο βασικά. Τώρα βγάζουμε αρκετά περισσότερα και με περισσότερους ξηρούς καρπούς. Παλιά ήταν πολύ πιο κουραστικό και πιο δύσκολες συνθήκες. Τώρα μπορούμε να έχουμε υγράριο που είναι πιο καθαρό καύσιμο, κάποιο μοτέρ το οποίο να το γυρίζει. Παλιά δουλεύανε με τζάκια ξύλα, με ξύλα από κάτω καυσιμίλι και με μια κουτάλα το κάνανε για πολλή ώρα. Ήταν πολύ κουραστικό, πολύ ανθυγιεινό. Πάντως είναι κοινή εκτίμηση όλων ότι η ποιότητα δεν έχει χαθεί. Μπορείς να χρησιμοποιήσεις κάποια τεχνικά βοηθήματα, αλλά κρατήσεις τις ίδιες συνταγές. Ο πασπαλισμένος με άχνη ζάχαρη κύβος, με γεύση τριαντάφυλλο, μαστίχα, βανίλια, με αμύγδαλο ή όχι, έχει κατακτήσει όλο τον κόσμο. Αυτό το γλύκισμα είναι ο πρεσβευτής του κυκλαδίτικου νησιού και κατ' επέκταση όλης της χώρας. Η τέχνη του λουκουμιού κρατάει από τον 19ο αιώνα. Μεταλαμπαδεύτηκε από χιώτες πρόσφυγες, οι οποίοι επειδή είχαν το μονοπόλιο της μαστίχας, είχαν και την τεχνογνωσία την κατάλληλη ώστε να μπορέσουν γύρω στο 1837, γιατί 1837 μπήκε η πρώτη καζανιά, να μεταφέρουν αυτή τη δραστηριότητα στην Ελλάδα. Μιλάμε για μια εποχή που η λουκουμοποιή ήταν γύρω στους 55, αριθμός δηλαδή που ποτέ πια δεν μπορέσαμε να τον φτάσουμε. Εκείνη την εποχή ήταν το βασικότερο εξαγώγημο προϊόν της Σύρου και είχε και πολύ διαφορετικό βάρος, δηλαδή στην καθημερινότητα έπαιζε πολύ μεγάλο ρόλο. Λουκούμι παρουσίαζαν στους γάμους, σε κάθε γιορτή. Επίσης υπήρχε προσφάι λουκούμι, υπήρχε σνακ θα λέγαμε εμείς, με ψωμί με λουκούμι μέσα. Σήμερα ξέρουμε το λουκούμι σαν κέρασμα, τότε όμως είχε πολύ πιο σημαντικό ρόλο για την κοινωνία της Συριανή. Ασπράδια αυγών, γλυκόζι, ζάχαρη, μέλι, βανίλια, αμύγδαλα και όστια. Αυτά τα υλικά συνθέτουν τη συνταγή για τη χαλβαδόπιτα, το γλυκό που φτιάχνεται αποκλειστικά και μόνο στη Σύρο. Χαλβαδόπιτα υπήρχε μόνο εδώ στη Σύρο, τώρα έχουν ξεκινήσει κάποια άλλα μέρη, αλλά αυτή η συνταγή και ο τρόπος με τον οποίο φτιάχνεται είναι μοναδική. Είναι ένα γλυκό το οποίο έχει πολύ μέλι μέσα, είναι περίπου το 30% του βάρους της και πολλά αμύγδαλα. Και πώς κλείνουν χαλβαδόπιτα? Μπαίνουν σε δύο όστιες. Η όστια είναι ψημένο αλεύρι, ένα στρογγυλό, το οποίο μπαίνει ένα στο κάτω μέρος του τραπεζιού, λίγο υλικό από τη χαλβαδόπιτα και άλλο ένα και το κάνει σάντουιτς. Και το μαγικό συστατικό, εκχύλισμα χαλβαδόριζας. Και αυτές οι ρίζες χαλβαδόριζας εισάγονται είτε από τη Μογγολία, είτε από τη Ρωσία σήμερα, είτε από την Τουρκία. Αφήνοντας τη Σύρο, ο επισκέπτης φεύγει με μια γλυκιά γεύση στο στόμα με άρωμα τριαντάφυλλο, βανίλια και αμύγδαλο. Σε όλη τη Μεσόγειο, σε όλο το Αιγαίο,
Ιταλιανό λουκούμι είναι το πιο ωραίο. Αυτό είναι παγκόσμια και τοπικά γνωστό. Λαός και κολονάκι το βρίσκει εθιστικό. Το σπρώχνε ο Τζόνι Ντεπ κάτω στο Μεξικό. Στο κότερο στην Μύκονο το τρώγανε καυτό. Το πουλάγε ο Αλπατσίνο στο σημαδεμένο. Το Μαραντόνα πιάσανε με αυτό το παρισμένο. Λουκουμάκι μου γλυκό, συμφέροντα σε κρύψαν απ' την ιστορία. Άλλαξε τον κόσμο αυτό, μα αυτοί δεν είχαν θάρρος να το πούνε στα σχολεία.